Όλοι οι λογικά σκεπτόμενοι άνθρωποι έχουν πλέον αντιληφθεί ότι ζούμε σε μια εποχή που η καταστροφή του περιβάλλοντος έχει πάρει δραματικές διαστάσεις και οδηγεί τον ανθρώπινο πολιτισμό βήμα-βήμα σε μια ολοκληρωτική καταστροφή. Ένας από τους βασικότερους παράγοντες της τεράστιας οικολογικής καταστροφής είναι η άγρια εκμετάλλευση του πράσινου πλούτου της γης, αλλά και η εγκληματική αμέλεια προφύλαξής του από τους κινδύνους που το απειλούν. Αυτό όμως που μπορούμε να διαπιστώσουμε είναι ότι οι πολλοί οικολόγοι ή φυσιολάτρες που έχουν τάξει τη ζωή τους στο να προστατεύουν τα δάση, τα λουλούδια, την άγρια χλόη, ερμηνεύουν αυτή τη δράση τους μόνο σαν μια προσπάθεια προστασίας της ίδιας της ύπαρξης του ανθρώπου και της καλυτέρευσης των όρων ζωής του πάνω στη γη. Πολλοί από εμάς αγαπάμε τις γάτες, τους σκύλους ή κάποια άλλα ζώα στα οποία αναγνωρίζουμε το στοιχείο της λογικής. Κύρια αιτία αυτής της αποδοχής αλλά και της προστασίας που τους παρέχουμε είναι η δυνατότητα των ζώων να επικοινωνούν μαζί μας, να μας δείχνουν τα συναισθήματά τους, την αγάπη, την τρυφερότητα, το μίσος και να ανταποκρίνονται λογικά στα δικά μας συναισθήματα. Τα φυτά, τα δέντρα, κάθε τι πράσινο, το αποδεχόμαστε απλώς γιατί είναι κάτι χρήσιμο για την ύπαρξή μας και όμορφο για τον κόσμο των αισθήσεών μας. Δεν τους αναγνωρίζουμε λογική, αφού, όπως πιστεύαμε μέχρι σήμερα, δεν έχει τη δυνατότητα να επικοινωνεί μαζί μας προκειμένου να εκφράσει τα συναισθήματά του ή να ανταποκριθεί στα δικά μας. Τα φυτά και τα δέντρα τα αγαπάμε σαν αντικείμενα και όχι σαν ζωντανές και λογικές υπάρξεις. Όμως, πόσο άδικο έχουμε. Αν γνωρίζαμε την αλήθεια, αν μας μάθαιναν εγκαίρως την αλήθεια για τον κόσμο των δέντρων και των φυτών, όλα ίσως θα ήταν διαφορετικά πάνω στη γη. Ήδη από το 1904 διαθέτουμε αποδείξεις ότι είναι δυνατή η επικοινωνία ανάμεσα στους ανθρώπους και τα φυτά, όπως ακριβώς και με κάθε άλλη ζωική μορφή πάνω στη γη. Βέβαια, ένα φυτό δεν σκέφτεται, ούτε εκφράζεται μέσω των κλασικών διανοητικών διαδικασιών που αντιλαμβανόμαστε εμείς, αλλά με εντελώς διαφορετικούς μηχανισμούς. Το βέβαιο όμως είναι ότι τα φυτά διαθέτουν ένα είδος κυταρικής συνείδησης και έχουν την ικανότητα να μεταδίδουν τους συλλογισμούς τους σε όλες τις άλλες μορφές ζωής, ασχέτως αν αυτές δεν έχουν τη δυνατότητα να τους αντιληφθούν. Ο πρώτος που αντιλήφθηκε αυτές τις ικανότητες των φυτών ήταν ο Ινδικής καταγωγής διάσημος επιστήμονας Σερ Τζάγκατις Τσάντρα Μπόζε. Ήδη από το 1904, ο Μπόζε, με ανακοίνωσή του προς τη βασιλική εταιρεία της Αγγλίας, απεκάλυψε ότι τα φυτά δεν είναι μία απλή, άψυχη πράσινη μάζα, αλλά ένα ζωικό σύνολο πρικισμένο με ευαισθησία. Προκειμένου να καταλήξει σε αυτά τα συμπεράσματα, ο Μπόζε κατασκεύασε μία σειρά από πολύ ευαίσθητα όργανα, όπως το περίφημο υπερμικροσκόπιο, που πήρε το όνομά του, τα οποία χρησιμοποίησε για τη μέτρηση των νευρικών παλμών στα ζώα. Αρχικά, μετά από μία σειρά επίπονων και χρονοβόρων πειραματισμών, απέδειξε πως κάθε φυτό, αλλά και κάθε όργανο του φυτού, ανταποκρίνεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο σε κάθε εξωτερικό ερεθισμό, ακριβώς όπως και η ζωική ιστή. Πειραματίστηκε με κοινά φυτά, όπως ραπανάκια, σέλινα και κουνουπίδια, και ανακάλυψε πως εμφάνιζαν το αίσθημα της κούρασης και της θλίψης.
Σε μία δεύτερη φάση, με τη βοήθεια δύο άλλων πολύ ευαίσθητων οργάνων που κατασκεύασε, του αντιχητικού παλμογράφου, ο οποίος κατέγραφε την ταχύτητα μετάδοσης του παλμικού ερεθισμού, και του σπινθυροπαλμογράφου που κατέγραφε τις παλμικές δονήσεις του φυτού, τηλέγραφος, απέδειξε την καταπληκτική ομοιότητα ανάμεσα στους παλμούς του φυτού και σε εκείνους της καρδιάς των ζώων. Στη συνέχεια έκανε πιο πολύπλοκα πειράματα, μελετώντας το πώς αντιδρούν τα φυτά όταν σκόπιμα τα τραυματίζουμε. Χρησιμοποιώντας το υπερμικροσκόπιο, που είχε τη δυνατότητα να μεγαλώνει την ένταση κάθε παλμού 10 εκατομμύρια φορές, ανακάλυψε ότι όταν τρυπούσε με μία καρφίτσα ένα φυτό, ο ρυθμός της ανάπτυξής του περιοριζόταν αμέσως κατά 1/4 και χρειαζόταν περίπου 2 ώρες για να ξεπεράσει το σοκ της μικροσκοπικής πληγής. Αντίθετα, αν έκανε μία τομή με ένα μαχαίρι σε κάποιο σημείο του φυτού, η ανάπτυξή του σταματούσε για μία πολύ μεγάλη περίοδο. Όπως παρατήρησε ο Μπόζε, η διοχέτευση ενός απειροελάχιστου ηλεκτρικού φορτίου στο εξόγκωμα που βρίσκεται στη βάση των φύλων της μιμόζας και λειτουργεί στα φυτά όπως ακριβώς οι μύες των ζώων, προκαλεί συστολές και εκτάσεις. Ειδικότερα διαπίστωσε ότι η διοχέτευση ενός ελάχιστου αρνητικού ηλεκτρικού φορτίου έχει σαν αποτέλεσμα όχι μόνο να διασταλεί ο μίσχος, αλλά και να αποκολληθεί από το φυτό ολόκληρο το φύλλο. Με τον τρόπο αυτό ονόμασε ευχάριστες οι ανώδυνες τις θετικές σε σχέση με τη ζωή του φυτού αντιδράσεις και σαν δυσάρεστες οι επώδυνες τις αρνητικές. Όπως αναφέρει ο Μπρετ Μπόλτον στο βιβλίο του «Οι μυστηριώδεις δυνάμεις των φυτών», ο Μπόζε, χάρη στο υπερμικροσκόπιό του, διέκρινε ότι τη στιγμή που άγγιζαν ένα καρότο 2 φορτισμένα ηλεκτρόδια, αυτό φανέρωνε την αντίδραση του πόνου του στην οθόνη. Όταν έκοβε ένα φύλλο του φυτού τηλέγραφος και το έβαζε στο νερό, οι παλμοί του λιγόστευαν, αλλά δεν έπαβαν να καταγράφονται για τις επόμενες 24 ώρες, μέχρι ότου το φύλλο πέθαινε οριστικά. Μια νεαρή μιμόζα έδειχνε σαν παράλυτη για αρκετές ώρες όταν της αφαίρεσαν ένα φύλλο. Και ενώ το φυτό άρχισε να συνέρχεται από το τραύμα, οι ηλεκτρικές αντιδράσεις του ίδιου του φύλλου εξασθενούσαν αδιάκοπα. Τέλος, το φύλλο δεν παρουσίασε καμία πλέον αντίδραση, σημάδι ότι μαράθηκε οριστικά. Όπως αναφέρει ο Μπόζε στο βιβλίο του «Συγκριτική ηλεκτροφυσιολογία» που εκδόθηκε στο Λονδίνο το 1907, τα φύλλα των φυτών γι' αυτόν παίζουν το ρόλο ηλεκτρικών οργάνων που αντιστοιχούν σε ορισμένα παράξενα ηλεκτρικά όργανα που διαθέτουν ορισμένα είδη ζώων. Όπως γράφει ειδικότερα, η συμπεριφορά της ζωικής και φυτικής επιδερμίδας παρουσιάζει τόσες ομοιότητες, ώστε αν παρατηρούσε κανένας τα διαγράμματα του αντιηχητικού παλμογράφου, θα του ήταν πολύ δύσκολο να διακρίνει την οποιαδήποτε διαφορά μεταξύ τους. Εντυπωσιακή είναι η εκπληκτική ομοιότητα των αντιδράσεων των στομαχικών ιστών των εντομοφάγων φυτών, σύμφωνα με τον ορισμό που έδωσε ο Δαρβίνος, με τους στομαχικούς ιστούς των εντομοφάγων ζώων. Ένα φύλλο ενός φυτού αντιδρά στο ηλιακό φως, όπως ακριβώς και ο αμφιβληστροειδής χιτώνας των ζώων. Τα πειράματα όμως συνεχίστηκαν και απεκάλυψαν ότι η κούραση δεν είναι μόνο ένα ζωικό φαινόμενο. Όταν ένα φυτό υποστεί κάποιον εξωτερικό ερεθισμό για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, ο φυτικός ιστός κουράζεται και πάβει να αντιδρά, όπως ακριβώς και η ανθρώπινη αντίληψη. Στις 10 Μαΐου του 1901, ο Μπόζε έκανε μια συνολική παρουσίαση των ανακαλύψεών του στο Βασιλικό Ίδρυμα του Λονδίνου και κατέληξε λέγοντας: «Απόψε σας έδειξα σε διαγράμματα τον τρόπο που αντιδρά τόσο η ζωική όσο και η άψυχη. Θα παρατηρήσατε ασφαλώς την ομοιότητα
μεταξύ των αντιδράσεων αυτών. Είναι πολύ δύσκολο να διακρίνει κανένας κάποιες διαφορές. Συνειδητοποιώντας λοιπόν αυτή την κατάσταση, με ποιο τρόπο μπορούμε να διαχωρίσουμε τα πράγματα σε ζωντανά και άψυχα? Πού βρίσκεται το όριο ή μήπως δεν υπάρχει τέτοιο όριο? Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα φυσιολογικά και στα βιοχημικά φαινόμενα? Όλα υπακούουν στους ίδιους νόμους και όλα εξελίσσονται μέσα στο πλαίσιο μιας αρμονικής απλότητας. Ο ρόλος της επιστήμης δεν είναι άλλος λοιπόν από το να ανακαλύπτει και να αντιλαμβάνεται καθημερινά την απόλυτη ενότητα που κρύβεται πίσω από τη φαινομενική διαφοροποίηση. Ο Τζαγκάντης Μπόζε απόκτησε τον τίτλο του Σερ το 1917 σαν δείγμα αναγνώρισης για τις μελέτες και τις εφευρέσεις του. Οι συμπατριώτες του τον αποκαλούσαν Ρίση, δηλαδή φωτισμένο. Ο Μπόζε απεβίωσε το 1937 και από τότε το εκπληκτικό έργο του ξεχάστηκε από τους επιστήμονες του δυτικού κόσμου. Το 1966, σχεδόν 30 χρόνια μετά το θάνατο του Μπόζε, κάποιος άλλος ερευνητής συνέχισε και επεξέτεινε τις εργασίες του. Το όνομά του, Clive Baxter. Το μεγάλο ενδιαφέρον των πειραματισμών του Baxter, πρώην ανακριτή ειδικών υπηρεσιών από τη Νέα Υόρκη, επικεντρώνεται στο ότι αυτοί οι πειραματισμοί προσέφεραν τις πρώτες ενδείξεις ότι τα φυτά όχι μόνο αισθάνονται, όπως απέδειξε ο Μπόζε, αλλά επιπλέον μπορούν, κατά κάποιον τρόπο, να επικοινωνούν τηλεπαθητικά με τις υπόλοιπες μορφές ζωής. Ο Baxter, χρησιμοποιώντας υπερευαίσθητα μηχανήματα που τελειοποίησε ο ίδιος, ανακάλυψε πως τα φυτά έχουν τη δυνατότητα να εκδηλώνουν μια σειρά από συναισθήματα, όπως συμπάθεια, φόβο, ευχαρίστηση και ανακούφιση. Επιπλέον μπορούν να εκδηλώνουν με σαφή τρόπο την ικανοποίησή τους καθώς και τα συναισθήματά τους απέναντι σε άλλα ζωντανά όντα, ακόμα και στους ανθρώπους. Η εκπληκτική αποκάλυψη όμως ήταν ότι από τη στιγμή που ένα φυτό σε γνωρίζει, αποκαταστήσει δηλαδή μαζί σου ένα είδος επικοινωνίας, παρουσιάζει την ιδιότητα να αντιδρά σε οτιδήποτε κι αν σου συμβεί, αδιάφορο από την απόσταση που σε χωρίζει από εκείνο. Το πρωινό της Δευτέρας Φεβρουαρίου του 1966, όπως ο ίδιος αναφέρει, πότισε το φυλλόδεντρο της γραμματέας του και αναρωτήθηκε αν θα μπορούσε, χρησιμοποιώντας έναν ανιχνευτή ψεύδους, να μετρήσει το χρόνο που θα κάνει το νερό για να φτάσει από τις ρίζες μέχρι τα φύλλα. Ο ανιχνευτής ψεύδους είναι ένας υπολογιστής που μπορεί να μετρήσει συγχρόνως πολλές φυσικές παραμέτρους. Την ώρα που υποβάλλονται ερωτήσεις στο ανακρινόμενο άτομο, ο ανιχνευτής μετράει το σφυγμό του, το ρυθμό της αναπνοής του, την πίεση και την εφίδρωσή του. Κάθε αλλαγή στους φυσιολογικούς αυτούς ρυθμούς λέγεται επιδερμική γαλβανική αντίδραση ή ψυχογαλβανική αντίδραση. Από τη μελέτη των πολύπλοκων αντιδράσεων μπορούν να βγουν ορισμένα συμπεράσματα κατά πόσο το άτομο που ανακρίνεται απαντά με ειλικρίνεια ή όχι στις ερωτήσεις. Όπως αναφέρει ο Μπρετ Μπόλτον στο βιβλίο του «Οι μυστηριώδεις δυνάμεις των φυτών», ο Μπάξτερ τοποθέτησε τα ηλεκτρόδια του ανιχνευτή στα φύλλα του φυτού. Οι μικροηλεκτρονικές αντιδράσεις καταγράφονται στη συνέχεια με μια υπερευαίσθητη βελόνα σε έναν διαγραμμισμένο κύλινδρο χαρτιού. Ο Μπάξτερ πίστευε πως μόλις το νερό φτάσει στο φύλλο, ο ρυθμός των μικροηλεκτρικών αντιδράσεων θα έπεφτε κάτω από το επίπεδο που παρατήρησε τη στιγμή της σύνδεσης. Κατάπληκτος, παρατήρησε πως συνέβη το αντίθετο. Η καταγραφή πάνω στο διάγραμμα του μηχανήματος έμοιαζε με αυτή του ανθρώπου τη στιγμή που κατέχεται από έντονα συναισθήματα. Το φαινόμενο του προκάλεσε το ενδιαφέρον και αποφάσισε να το μελετήσει σε βάθος, οργανώνοντας μία σειρά από πειραματισμούς. Σκέφτηκε να κάψει το φύλλο με ένα σπίρτο.
Αλλά ακριβώς τη στιγμή που το σκέφτηκε, παρατήρησε στο μηχάνημα μία έντονη ψυχογαλβανική αντίδραση. Δεν είχε καν πλησιάσει το φυτό με το κουτί με τα σπίρτα στα χέρια του. Οι πειραματισμοί του Μπάκστερ συνεχίστηκαν. Κατά τη διάρκεια ενός πειράματός του, άρχισε να ρίχνει ζωντανές γαρίδες μέσα σε βραστό νερό. Το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό. Κάθε φορά που μία γαρίδα πέθαινε στο ζεματιστό νερό, το μηχάνημα που ήταν συνδεδεμένο με το φυτό κατέγραφε μία έντονη αντίδραση. Το πρώτο βέβαια που σκέφτηκε όταν είδε αυτό το αποτέλεσμα ήταν μήπως τα κύτταρα ενός ζωντανού οργανισμού έχουν την ικανότητα να εκπέμπουν σήματα απελπισίας που να γίνονται αντιληπτά από άλλα ζωντανά κύτταρα. Όμως οι αμφιβολίες του ήταν πολύ μεγάλες, εφόσον καταλάβαινε ότι οι συνθήκες υπό τις οποίες έγινε το πείραμα δεν ήταν οι ιδανικές και θα μπορούσε να έχει γίνει κάποιο λάθος. Το πρώτο το οποίο σκέφτηκε να κάνει ήταν να αφαιρέσει από τη διαδικασία του πειράματος τον παράγοντα άνθρωπος. Για τον λόγο αυτό έφτιαξε ένα αυτόματο μηχανισμό που σε τυχαία χρονικά διαστήματα έριχνε μέσα στο καυτό νερό τις ζωντανές γαρίδες. Οι αντιδράσεις του φυτού όσο και οι φάσεις του αυτόματου εκτελεστή γαρίδων καταγράφονταν από μηχανήματα. Για να έχει μία πιο πιστική εικόνα του τι συμβαίνει ακριβώς και για να αποκλείσει την έννοια του τυχαίου, τοποθέτησε ηλεκτρόδια σε 3 διαφορετικά φυτά, απομονωμένα σε χωριστά δωμάτια μακριά από τον αυτόματο εκτελεστή γαρίδων. Μελετώντας την άλλη μέρα τις καταγραφές των ψυχογαλβανικών αντιδράσεων, διαπίστωσε ότι και τα 3 φυτά παρουσίαζαν την ίδια έντονη αντίδραση κάθε φορά που πέθαινε μία γαρίδα. Το πείραμα αυτό έγινε πολλές φορές και με διαφορετικά φυτά και τα αποτελέσματα ήταν πάντα τα ίδια. Όπως μετρήθηκε, 5 με 7 δευτερόλεπτα μετά το θάνατο κάθε γαρίδας, το μηχάνημα κατέγραφε μία έντονη ψυχογαλβανική αντίδραση του φυτού. Το εκπληκτικότερο όμως πείραμα του Μπάκστερ έγινε λίγο αργότερα, όταν προσπάθησε να διερευνήσει, σαν ανακριτής που ήταν, αν τα φυτά θα μπορούσαν να εκδηλώσουν την αντιπάθειά τους στο πρόσωπο του δολοφόνου ενός άλλου φυτού. Όπως αναφέρει ο Μπρετ Μπόλτον στο βιβλίο του «Οι μυστηριώδεις δυνάμεις των φυτών», ο Μπάκστερ τοποθέτησε 2 διαφορετικά φυτά σε ένα δωμάτιο. Διάλεξε 6 εθελοντές και τους έδεσε τα μάτια. Όλοι τους τράβηξαν μέσα από ένα καπέλο, ένα διπλωμένο χαρτί σαν κλήρο και μπήκαν στο δωμάτιο με τα φυτά. Ο ένας από τους κλήρους καθόριζε τον δολοφόνο. Αυτός έπρεπε να ξεριζώσει το ένα από τα 2 φυτά, να το πετάξει στο έδαφος και να το ποδοπατήσει. Όταν οι εθελοντές μπήκαν στο δωμάτιο, έβγαλαν τους κεφαλόδεσμους και διάβασαν τους κλήρους. Οι 5 βγήκαν έξω και ο 6ος ξερίζωσε και ποδοπάτησε το φυτό. Στη συνέχεια βγήκε και συνάντησε τους άλλους. Ο Μπάκστερ βρισκόταν σε άλλο δωμάτιο και αγνοούσε ποιος ήταν ο δολοφόνος. Ξαναγύρισε στο δωμάτιο με τα φυτά και συνέδεσε το γερό φυτό με τα μηχανήματά του. Αυτό έπρεπε να ανακαλύψει τον εγκληματία. Έφερε τους 6 εθελοντές τον έναν μετά τον άλλον μπροστά στο φυτό. Όταν ο δολοφόνος έφτασε μπροστά στο φυτό, η βελόνα του μηχανήματος αναπήδησε. Με ποιο τρόπο όμως το φυτό αναγνώρισε τον άνθρωπο που κατέστρεψε το άλλο φυτό? Μετά όλα τα προηγούμενα, δημιουργείται ένα εύλογο ερώτημα. Όταν κάποιος άνθρωπος κλαδεύει ένα δέντρο ή ένα φυτό ή ακόμα όταν κόβει τους καρπούς του, ποια είναι η αντίδρασή τους? Και στο ερώτημα αυτό, ο Μπάκστερ έδωσε απάντηση μέσω μιας σειράς πειραμάτων του που τον οδήγησαν στο συμπέρασμα ότι τα φυτά δεν έδειξαν καμία δυσαρέσκεια από το κόψιμο μιας ντομάτας για κατανάλωση, από το κόψιμο της χλόης ή από το κλάδεμά τους.
ήταν σαν η πράξη αυτή να είχε τη συγκατάθεση του φυτού. Σαν το ίδιο το φυτό ή το δέντρο να θεωρούσε το μερικό ακροτηριασμό του απαραίτητο για την ανάπτυξή του. Όπως ειδικότερα αναφέρει ο Μπάξτερ, δεν αποκλείεται τα φυτά να γνωρίζουν με κάποιο τρόπο τον προορισμό τους και να αισθάνονται ικανοποίηση όταν τον εκπληρώνουν. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου ο θάνατος έρχεται σαν το φυσικό αποτέλεσμα μιας εξελικτικής διαδικασίας και τα φυτά έχουν συνειδητοποιήσει αυτό το γεγονός. Μια άλλη ενδιαφέρουσα αντίδραση των φυτών εκδηλώνεται μέσω της προτίμησής τους σε διαφορετικά είδη μουσικής. Πάνω στο θέμα αυτό εργάστηκε ο Δόκτωρ Σιν του Πανεπιστημίου Αναμαλάι της Νότιας Ινδίας, οργανώνοντας μία σειρά πειραμάτων. Σε μία πρώτη φάση διερεύνησε το αν μπορεί η μουσική να επιταχύνει την έξοδο του βλαστού από το σπόρο. Πράγματι, διαπίστωσε ότι οι σπόροι που δέχτηκαν μουσική έβγαλαν βλαστό στο 1/3 χρόνου του συνηθισμένου για το είδος τους. Όπως αναφέρει ο Δόκτωρ Σιν σε εργασίες του, ο ήχος δεν είναι ένας μύθος. Πρόκειται για κάποιο καθορισμένο φυσικό φαινόμενο που μπορεί να μετρηθεί εύκολα. Είναι φορέας ενέργειας όπως το φως και η θερμοκρασία, που αποδεδειγμένα επηρεάζουν την ανάπτυξη του φυτού και τον μεταβολισμό του. Η μουσική επενεργεί στην παραγωγή οξυγόνου εκ μέρους του φυτού σε ποσοστά που κυμαίνονται από 60 έως 100%. Η επιτάχυνση όμως της διαδικασίας του φυτικού μεταβολισμού φέρνει σαν άμεσο αποτέλεσμα την ταχύτατη ανάπτυξη. Η μέθοδος του Δόκτωρα Σιν εφαρμόστηκε το 1958 στην Ινδική πολιτεία του Ποντισερί με αποτέλεσμα να καλυτερέψει από 61% έως 75% η απόδοση των καλλιεργειών. Σαν επιβράβευσή του, ο Δόκτωρ Σιν έγινε δεκτός στην Κυβερνητική Υπηρεσία Γεωργικών Μελετών στο Νέο Δελχή. Την έρευνα πάνω στην νοημοσύνη των φυτών συνέχισε ο Δόκτωρ Μαρσέλ Βόγγελ, χημικός και ακτινολόγος που εργαζόταν για λογαριασμό της IBM στο Λος Γκάτος της Καλιφόρνιας. Ο Βόγγελ στην αρχή απέρριπτε κάθε τέτοια ιδέα. Άλλαξε όμως γνώμη όταν ανακάλυψε πως τα φυτά διαθέτουν την ικανότητα να ανταποκρίνονται όχι μόνο στις πράξεις του, αλλά και στις σκέψεις του. Ειδικότερα παρατήρησε μια έντονη και ομοιόμορφη αντίδραση από μέρους του φυτού, όχι μόνο τη στιγμή που έκοβε ένα φύλλο του, αλλά και κάθε φορά που απλώς και μόνο σκεφτόταν μια τέτοια πράξη. Το 1971, κατά τη διάρκεια μιας διάλεξής του στη Σαρατόγκα της Καλιφόρνιας, ο Δόκτωρ Μαρσέλ Βόγγελ τόνιζε: «Τα φυτά διαθέτουν αντίληψη και μάλιστα σε σημείο που μπορεί να μετρηθεί. Διαθέτουν το δικό τους τρόπο που σκέφτονται και ορισμένα από τα είδη τους ανταποκρίνονται θαυμάσια σε κάθε συγκινησιακή εκδήλωση των ανθρώπων». Η άποψη του Δόκτωρα Βόγγελ σε σχέση με το φαινόμενο αυτό είναι ότι οι ηλεκτρικές αντιδράσεις του φυτού έχουν ως βάση τους τη δυνατότητα του φυτού να φορτίζεται με την ενέργεια του ατόμου που ενδιαφέρεται γι' αυτό. Όπως αναφέρει ειδικότερα, όταν φορτίζεται ένα φυτό, το τελευταίο αντανακλά το δικό σας φορτίο και όχι το δικό του. Στρέφεται και ταυτίζεται ολοκληρωτικά μαζί σας. Γίνεται ένα μαζί σας. Και από τη στιγμή που πραγματοποιείτε μια τέτοια ταύτιση, η απόσταση που σας χωρίζει με το φορτισμένο φυτό χάνει τη σημασία της. Σύμφωνα με τις απόψεις του Μαρσέλ Βόγγελ, όλο το μυστικό της επικοινωνίας μεταξύ ανθρώπου και φυτών βρίσκεται στην έννοια της αγάπης. Όταν ο άνθρωπος προκαλεί ένα δυνατό συναίσθημα στο φυτό, όπως η αγάπη, εκείνο ανταποκρίνεται με ηλεκτρικό τρόπο, όπως φαίνεται στο γαλβανόμετρο, και αρχίζει να αναπτύσσεται ταχύτερα. Η αγάπη φαίνεται πως είναι μια μορφή ενέργειας που το φυτό χρησιμοποιεί, την απορροφά και την αποθηκεύει στο σώμα του. Η αγάπη είναι η ισχυρότερη δύναμη στον κόσμο
και ταυτόχρονα το ισχυρότερο μέσο επικοινωνίας, εφόσον δεν χρειάζεται μια γλώσσα για να εκδηλωθεί. Διαθέτει το δικό της τρόπο κατανόησης. Όταν ένας άνθρωπος εκπέμπει την αγάπη του προς το φυτό, εκείνος συλλαμβάνει και μαρτυρά τη δεκτικότητά του χάρη στις ρυθμικές, ηλεκτρικές, παλμικές δονήσεις. Από τη στιγμή που θα μάθουμε να αγαπάμε τόσο απλά πράγματα όπως τα φυτά, θα αντικρίσουμε τη δύναμη της πραγματικής αγάπης. Της αγάπης που αποτελεί το χαμένο παράδεισο του ανθρώπου.